Γεια σας, καλωσορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Σήμερα θα φτιάξουμε κιοφτέδες. Θα σε κάνω κεφτέ, θα φάμε κεφτέ. Λοιπόν, θα κάνουμε κεφτέδες φυσικά αρωματικούς, να λιώνουν στο στόμα, και το μυστικό, παιδιά, εδώ τι είναι? Η σόδα, το αναψυκτικό. Δεν βάζω ούτε ψωμί, ούτε φρυγανιά, ούτε σιμιγδάλι. Είχα κάνει κάποιους κεφτέδες κυπριακούς με πατάτα τριμμένη πριν 3 χρόνια στη σελίδα μου. Ήταν πάρα πολύ ωραία και αυτή. Απλά όπου μπαίνει η σόδα έχει μαγικά αποτελέσματα. Οπότε σήμερα στους κεφτέδες μας θα βάλουμε σόδα. Λοιπόν, εγώ έχω μισό κιλό μοσχαρίσιο, κιμά εδώ πέρα, το βλέπετε. Έχω λαδάκι, αυγό, σκόρδο, αλάτι, πιπέρι, ρίγανη, και εδώ πέρα έβαλα στο μούλτι μου τα κρεμμύδια 2 με πάρα πολύ φρέσκο δυόσμο που έχουμε από τον κήπο μας. Λοιπόν, θέλουν πολύ καλό ζύμωμα οι κεφτέδες, παιδιά, να γίνουν αφράτη, και οπωσδήποτε 1 με 2 ώρες στο ψυγείο για να δέσουν τα αρώματα. Και αν μπορείτε, τα κάνετε και από βραδύς τους κεφτέδες σας, παιδιά, και τους τηγανίζετε την άλλη μέρα. Λοιπόν, πάμε να τους φτιάξουμε. Είναι ένα καλοκαιρινό ελληνικό φαγάκι. Τρελαίνεται ο μιτσάρας μου για τους κεφτέδες και σήμερα αποφάσισα να κάνω κιοφτέδες. Λοιπόν, ένα λεπτάκι. Εδώ να βάλουμε τα υλικά να τα βλέπετε όλα. Λοιπόν, είμαστε καλά εδώ, είμαστε μια χαρά. Οπότε έχουμε μισό κιλό μοσχαρίσιο κιμά, εγώ έχω πάρει, βάλτε ό,τι κιμά θέλετε. Θα βάλω ένα βουλάκι. Θα βάλω αλάτι, πιπέρι, ρίγανη που τα έχω εδώ πέρα. Θα βάλω λίγο ελαιόλαδο. 3 μεγάλες κελίδες σκόρδο, γιατί οι κιοφτές χωρίς σκόρδο δεν γίνεται. Το κρεμμύδι μου με το δυόσμο. Και θα ρίξω και λίγη σόδα. Δοσολογίες και υλικά, τα πάντα θα είναι κάτω στο κουτί περιγραφής που σας κάνουμε, και η καρτέλα που πέφτει στο βίντεο. Λοιπόν, ανοίγουμε και τη σόδα μας και θα βάλω περίπου 80 ml, 100 εκεί, όχι παραπάνω, θα σας πω ακριβώς όταν τη μετρήσω. Ένα πολύ καλό ζύμωμα, 2 ώρες στο ψυγείο, οπωσδήποτε, και 1 ώρα, εντάξει, με τι τηγανίζουμε, θα τη δούμε όλη τη διαδικασία. Λοιπόν, καλό ζύμωμα, καλό. Και θα έρθω να σας δείξω, αφού το ζύμωσα τώρα, για να μην χάνουμε χρόνο, πόσο αφράτος είναι αυτός ο κιοφτές της Βασούλας. Το άλλο μυστικό, παιδιά, που κάνω, δεν τους αλευρώνω έναν τον κεφτέ. Βάζω, αφού τώρα ζύμωσα και έγινε φανταστικός ο κιμάς μου, αφράτος, βάζω αλεύρι μέσα και γίνονται τέλεια. Από το να αλευρώνω έναν τον κεφτέ, βάζω το αλεύρι μέσα, τα κάνω κεφτεδάκια και τα τηγανίζω. Θα δείτε πόσο ωραία βγαίνουν. Θα έρθω σε 1 ωρίτσα που θα έχουν δέσει τα αρώματά μας. Λοιπόν, περάσανε 2 ώρες, οι κεφτέδες έχουν αρωματίσει όλη την κουζίνα μου. Εδώ κοιτάξτε, παιδιά, για κεφτέδες μιλάμε, μπαμπάτσικους, ωραίους, μυρωδάτους. Το μυστικό είναι η σόδα, το αναψυκτικό, και δεν κάθομαι να αλευρώνω έναν τον κεφτέ. Βάζω μέσα, αφού έχω ζυμώσει πολύ καλά τα πρώτα υλικά, λίγο αλεύρι. Θα σας τα πω όλα, τις δοσολογίες πάμε κάτω στα υλικά μας. Λοιπόν, εδώ τώρα έχω βάλει ένα αντικολλητικό τηγάνι τεφάλ, έχω βάλει σπορέλαιο, γιατί πρέπει, παιδιά, είναι πιο ελαφρύ, δεν βάζω ελαιόλαδο, και πάμε να τηγανίσουμε. Το λάδι μας θέλουμε να καίει. Εδώ πέρα το λάδι καίει. Αυτός ο δυόσμος με πεθαίνει. Λοιπόν, βάζουμε τους κεφτέδες μας. Λοιπόν, σε 5-6 λεπτά θα τους αναποδογυρίσω, γύρω στα 10-12 λεπτά, παιδιά, είναι το τηγάνισμα, δεν είναι παραπάνω.
Βλέπετε τι κεφτέδες γίνονται, πόσο ωραία τηγανίζονται. Με το κόλπο που σας είπα βάζετε μέσα το αλεύρι, γίνονται και πιο μπαμπάτσικοι, ούτε παιδεύεστε να αλευρώνετε έναν. Και η σόδα έχει εξαιρετικό αποτέλεσμα. Μυρίζει όλο το σπίτι Ελλάδα. Greek Summer. Λοιπόν, έρχομαι σε λίγο να σας κεράσω. Είναι οι πιο ωραίοι κεφτέδες που έχω κάνει ever. Το μυστικό είναι η σόδα και το αλεύρι μέσα. Βλέπετε τι φανταστικό σχήμα έδωσα. Η μύτη μου πάει να σπάσει από τις μυρωδιές. Θέλω οπωσδήποτε να τους φτιάξω αυτούς τους κεφτέδες. Είναι το κάτι άλλο, είναι μια άλλη συνταγή. Όχι με αυγό, όχι με φρυγανιά, όχι με ξύδι, όχι με γάλα. Εάν την κάνετε αυτή τη συνταγή, ορκίζομαι ότι δεν θα ξαναλλάξετε ποτέ. Τώρα κοιτάξτε μέσα που θα σας κόψω έναν πόσο αφρός είναι. Εδώ κοιτάξτε. Είπατε κάτι? Λέω άμα είπατε κάτι, γρήγορα εγγραφή γιατί είναι δωρεάν. Θέλω πολλά σχόλια γιατί με τρελαίνουν και είναι καλύτερη μου παρέα. Θέλω κοινοποίηση γιατί πρέπει να μάθουν όλη αυτή τη συνταγάρα μου για τους κεφτέδες. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Και τώρα θα σας ανεβάσω λίγο πιο ψηλά να τους ευχαριστηθείτε. Δική σας με πολύ αγάπη. Φιλάκια πολλά.